Και πάμε στην τελευταία μας συνταγή. Σήμερα θα φτιάξουμε μπάρες Δημητριακών. Θα φτιάξουμε μπάρες Δημητριακών πεντανόστιμες. Γιατί είμαστε μάγκες. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Για τις μπάρες Δημητριακών με αμύγδαλα θα χρειαστούμε 2 μπανάνες όριμες, 50 γραμμάρια μέλι, 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 350 γραμμάρια φυτικό ρόφημα αμυγδάλου αντέζ, 1 αυγό μεσαίο, 1 αχλάδι, 100 γραμμάρια κουβερτούρα, 100 γραμμάρια σίκα αποξηραμένα, 100 γραμμάρια αμύγδαλο σε σκόνη, 250 γραμμάρια βρώμη αποφλοιωμένη, 1 κουταλιά της σούπας μπέικιν και 1 πρέζα αλάτι. Για τη σύνθεση, 1 αχλάδι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, η διαδικασία είναι τόσο απλή που πραγματικά θα μπορέσετε να τη φτιάξετε όλοι σας και είμαι σίγουρος, επειδή είναι τόσο απλή, θα μπείτε στη διαδικασία να τη φτιάξετε αμέσως τώρα. Οπότε, πολύ προσεκτικά, δείτε τι θα κάνω. Θέλουμε 2 μπανανούλες. Όσο πιο όριμες, τόσο πιο γευστικές θα βγουν οι μπάρες. Οπότε θέλω όριμες μπανάνες. Μαλακές, ωραίες, γεμάτες αρώματα. Και τις βάζουμε μέσα σε ένα μπολ. Μαζί με τις μπανάνες θα προσθέσουμε το μέλι. Το μέλι που βάζουμε είναι, βλέπετε, είναι πάρα πολύ λίγο. Θα ρίξω μέσα την κανέλα. Και θα λιώσω τις μπανάνες μαζί με την κανέλα και το μέλι. Εδώ. Τώρα, θα προσθέσουμε το ρόφημα αμυγδάλου. Οπότε, θέλουμε 350 γραμμάρια. Και να σας πω ότι σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιώ το φυτικό ρόφημα αντέζ αμύγδαλο. Περιέχει βιταμίνες και ασβέστιο και έχει απίθανη γεύση αμυγδάλου. Θέλουμε 350 γραμμάρια. Οπότε, ανοίξτε τη συσκευασία. Εδώ. Λίγο ακόμα. Τέλεια. Λοιπόν, θα ρίξω μέσα και το αυγό και ουσιαστικά οτιδήποτε υγρό είχαμε στη συνταγή το ρίξαμε μέσα στο μπολ. Πλάς και την κανέλα, γιατί θέλουμε να αρωματιστεί όλο μας το μείγμα. Τώρα, ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα στερεά μας. Θα πάρω άλλο ένα μπολ και θα ρίξω όλα τα στερεά μέσα. Αφήνω αυτά στην άκρη και θέλω να ξυλοκοπείς. Θα χρησιμοποιήσω 2 αχλάδια. Το ένα μου αχλάδι θα το ρίξω μέσα στη ζύμη και το άλλο θα το χρησιμοποιήσω για ντεκόρ από πάνω. Οπότε θέλω να ξεφλουδίσω τα αχλάδια γιατί δεν ευχαριστεί η υφή από τη φλούδα του αχλαδιού. Οπότε βγάλετε τη φλούδα εδώ. 1. 2. Το ένα αχλάδι θα το ψιλοκόψω. Εδώ. Κόβω το γύρω-γύρω. Αφήνω μόνο τα σποράκια και εδώ. Τώρα, αν δεν έχετε αχλάδι, εννοείται πως θα βάλετε ένα μήλο ή οποιοδήποτε άλλο φρούτο θέλετε. Μπορείτε να βάλετε έξτρα μπανάνα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο συνδυασμός από φρούτα. Έχουμε βάλει και το αχλάδι και την μπανάνα. Οπότε όλα αυτά το μόνο που κάνουν είναι να δίνουν περισσότερη γεύση. Τώρα, το ότι τα φρούτα κάνουν καλό το γνωρίζουμε όλοι. Κάνουμε μπάρες Δημητριακών. Οπότε, όντως πρέπει να έχουν ουσία οι μπάρες μας. Πρέπει να έχουν μέσα συστατικά που να τις κάνουν πάρα πολύ θρεπτικές. Οπότε, το αχλάδι πάει μέσα. Το άλλο θα το κρατήσω για ντεκόρ στη συνέχεια. Έχω μαύρη κουβερτούρα. Θα τη χοντροκόψω. Γιατί μπανάνα μαζί με σοκολάτα και αχλάδι ξέρετε ότι κάνει έναν φανταστικό συνδυασμό. Εδώ. Πάει και σοκολάτα μέσα. Εδώ. Και προαιρετικά, άμα θέλετε τα βάζετε, άμα θέλετε δεν τα βάζετε. Απλά τα σίκα εγώ τα βάζω μέσα γιατί μου δίνουν αυτό το κρούτσου κρούτσου καθώς τρώω τις μπάρες που μου αρέσει πάρα πολύ. Τα σίκα ξέρετε ότι είναι θρεπτικότατα, μας αρέσουν πάρα πολύ, αλλά και να μην τα βάλετε δεν θα αλλάξει η συνταγή. Εγώ περισσότερο για την υφή τα θέλω τα σίκα. Οπότε ψιλοκόβω και τα σίκα μου εδώ. Τώρα, αν έχετε αποξηραμένα βερίκοκα, χουρμάδες, την ίδια αναλογία μπορείτε να βάλετε. Λοιπόν, ρίχνω και τα σίκα μέσα εδώ. Πάμε να προσθέσουμε τα υπόλοιπα στερεά μας υλικά. Έχω τρίμα αμύγδαλο και τη βρώμη μου. Σε αυτό το σημείο είναι πολύ σημαντικό να σας εξηγήσω κάτι για τη βρώμη. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην αγορά 2 είδη από βρώμη. Σε περίπτωση που θέλουμε να κάνουμε κάτι γρήγορο με βρώμη, όπως είναι πόριτ στο πρωινό, όπως θέλουμε να κάνουμε ένα κέικ και γενικά να χρησιμοποιήσουμε τη βρώμη σαν αλεύρι βρώμης, παίρνουμε αυτή που είναι αποφλεωμένη. Γιατί η άλλη δεν δεσμεύει υγρασία. Πρέπει να τη ζεστάνουμε. Παραδείγματος χάρη,
Άμα σε μια συνταγή γράφει απλά βρώμη, πάντα μα πάντα θα παίρνετε, εφόσον μαγειρεύετε κάτι, την αποφλεωμένη. Γιατί άμα πάρετε αυτή που έχει τη φλούδα από έξω, θα σπάει το κέικ, θα σπάει η μπάρα, θα σπάει οτιδήποτε και να φτιάξετε και δεν θα βγαίνει σωστό. Λοιπόν, ρίχνω και τη βρώμη μέσα. Τι πρέπει οπωσδήποτε να ρίξω σε οτιδήποτε φτιάχνω σε κέικ? Λίγο αλατάκι. Δεν έχω βάλει πολλά συστατικά. Αν και φαίνονται πολλά, δεν είναι πολλά. Και είναι συστατικά που τους αγιώς έχουμε όλοι στο σπίτι. Δεν έχω βάλει κάτι ιδιαίτερο. Λοιπόν, τώρα ανακατεύουμε όλα τα ξηρά υλικά μεταξύ τους. Ξέχασα να βάλω το μπέικιν, θα το ρίξω τώρα. Εδώ. Ανακατεύω τη σοκολάτα, τα χλάδια, τη βρώμη, τα σίκα, το μπέικιν. Ξέχασα κάτι? Τίποτα. Θα βάλω. Και όλα αυτά θα τα κάνω bloom στο μείγμα με τα υγρά. Εδώ. Δύσκολο? Από το 1 στο 10 πόσο βαθμό δυσκολίας? Δυσκολία. Ναι. 1. Σε ταλαιπώρησα, 1 ακριβώς. Να πάρω μια κουτάλα. Αυτή μας κάνει μια χαρά. Θα ανακατέψω ίσα ίσα. Δεν έχουμε αλεύρι, έχουμε βρώμη. Η βρώμη, ξαναλέω, σε περίπτωση που βάλετε βρώμη με τη φλούδα, θα αργήσει να απορροφήσει την υγρασία και στο τέλος θα σπάνε οι μπάρες σας ή οτιδήποτε φτιάξετε. Η βρώμη με τη φλούδα είναι πολύ ωραία για το πρωινό μας. Είναι πολύ ωραίο γενικά να την τρώμε οτιδήποτε σαν συνοδευτικό, αλλά σαν βασικό συστατικό μιας συνταγής πάντα παίρνουμε την αποφλειωμένη. Και το μείγμα μας είναι έτοιμο, είναι πεντανόστιμο και έχω ένα ταψάκι 25x32 με λαδόκολλα. Θα αδειάσω όλο μου το μείγμα μέσα. Μην ανησυχείτε, η βρώμη καθώς ψήνεται έχει την ιδιότητα στη ζέστη να απορροφά όλη την υγρασία. Ενώ φαίνεται το μείγμα μας τώρα ότι δεν θα σφίξει, η βρώμη αυτό το φανταστικό έχει. Με το που ζεσταθεί κατευθείαν, ρουφάει όλη την υγρασία και δένει το μείγμα κατευθείαν. Αυγά δεν βάλαμε πολλά, μόλις ένα αυγουλάκι. Ζάχαρη δεν βάλαμε καθόλου. Είναι πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ γρήγορο. Σαν ντεκόρ, μπορείτε να κάνετε κάτι επίσης εύκολο. Πάρτε ένα αποπυρηνωτή. Αυτό είναι προαιρετικό. Αν θέλετε το κάνετε, αν θέλετε δεν το κάνετε. Απλά, αν θέλετε έτσι να κάνετε λίγο πιο σεξι, βγάλετε από το άλλο χλάδι τον πυρήνα. Εδώ. Κόψτε. Κάντε φετούλες. Και εδώ. Και όπως είναι, βάλτε τα χλάδια από πάνω. Εδώ. Προαιρετικά. Σας λέω αυτό το βήμα. Αν θέλετε το κάνετε, αν θέλετε δεν το κάνετε. Εξαρτάται από εσάς πόσο μερακλείδες θέλετε να είστε και πόσο θέλετε να ασχοληθείτε με ένα απλό γλυκάκι σαν κι αυτό. Ένα απλό σνακ. Καλά, όταν το κάνετε θα το λατρέψετε. Θα είναι ένα σνακ που θα κάνετε κάθε μέρα για να παίρνετε μαζί στο γραφείο, στη δουλειά, να δίνετε στα παιδιά σας. Και ήρθε η ώρα ψησίματος. Ο φούρνος μας είναι προθερμασμένος στους 180 βαθμούς και θα ψήσουμε 40 με 50 λεπτάκια μέχρι που να δούμε ότι θα πάρει ωραίο χρώμα από πάνω. Μόλις είναι έτοιμο, θα βγάλουμε από το φούρνο, θα αφήσουμε να κρυώσει καλά, γιατί δεν θα κόβεται εκείνη την ώρα και μόλις κρυώσει, θα σερβίρουμε. Η βρώμη είναι ένα δημητριακό που κυρίως παράγεται στη Βόρειο Αμερική και την Ευρώπη. Είναι πολύ καλή πηγή φυτικών ινών και κυρίως βήτα γλυκάνης που φαίνεται να έχει την ιδιότητα να μειώνει τα επίπεδα της χοληστερόλης στο αίμα και να φέρνει κορεσμό. Και ήρθε η ώρα να κόψουμε τις μπάρες μας, εδώ. Κοιτάξτε τι υπέροχο σνακ που φτιάξαμε. Υπενθυμίζω, δεν βάλαμε καθόλου ζάχαρη και επίσης χρησιμοποίησαμε μόνο τα φρούτα μας, λίγο μελάκι. Το φτιάξαμε σε χρόνο DTE πραγματικά και εδώ πέρα όντως είναι ένα σνακ που μπορούμε να τρώμε άφοβα. Δεν μας νοιάζουν οι θερμίδες, γιατί όσες θερμίδες έχει το συγκεκριμένο σνακ είναι καλές. Τα λιπαρά είναι καλά, ο υδατάνθρακας είναι καλός. Η μόνη ένοχη στη συγκεκριμένη συνταγή είναι η κυρία σοκολάτα, αλλά δεν μας πειράζει. Μας πειράζει, είναι λίγο, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Και κοιτάξτε εδώ. Στα 2 ή στα 3, να τις κάνω έτσι οι μπαμπάτσικες. Μπάρα, πλας, σνακ ή ορεκτικό. Φανταστικό. Φανταστικό. Εδώ και εδώ. Εδώ και εδώ. Έχουν και τη σοκολάτα. Οπότε για αυτούς που έτσι είναι λάτρης της σοκολάτας, δεν θα τους λείψει. Με ένα μπολάκι και λίγα υλικά, πήραμε ένα υπέροχο σνακ που δεν μπορεί να αντισταθεί κανείς. Ποιος θέλει να δοκιμάσει? Εγώ! Ορίστε. Για τις μπάρες δημητριακών με αμύγδαλα, βάζουμε σε μπολ τις μπανάνες, το μέλι, την κανέλα και ανακατεύουμε καλά μέχρι να λιώσουν οι μπανάνες και να ομογενοποιηθούν τα υλικά.
προσθέτουμε το ρόφημα αμυγδάλου, το αυγό και ανακατεύουμε με ένα σύρμα χυρός. Ξεφλουδίζουμε και ψιλοκόβουμε το αχλάδι και το βάζουμε σε άλλο μπολ. Ψιλοκόβουμε την κουβερτούρα, τα σίκα και τα βάζουμε στο μπολ με το αχλάδι. Προσθέτουμε το αμύγδαλο, τη βρώμη, αλάτι και το μπέικιν. Βάζουμε τα ξηρά υλικά στο μπολ με τα υγρά και ανακατεύουμε. Απλώνουμε το μείγμα σε ταψί, ξεφλουδίζουμε και άλλο αχλάδι, το κόβουμε σε λεπτές φέτες και απλώνουμε πάνω από το μείγμα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς. Αφήνουμε να κρυώσει και σερβίρουμε. Δεν έχεις τύψεις. Γιατί να έχω τύψεις. Όχι. Άμα είχες, σου λέω ότι δεν έχεις. Για τους φίλους μας που κάνουν γυμναστική, να πούμε ότι είναι το κατάλληλο σνακ πριν το γυμναστήριο και μετά το γυμναστήριο ή οποιαδήποτε τη στιγμή τη ημέρα θέλουν. Έφυγες. Είναι πάρα πολύ ωραίες. Τι θα έλεγες. Και χωρίς προφητικά. Top.